Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο στο κανάλι. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Μπουφίδης και κάνω βιντεάκι αυτοβελτίωση στο διαδίκτυο. Το σημερινό θέμα είναι η τεστοστερόνη. Πάμε λίγο. Τεστοστερόνη, κύρια ανδρική ορμόνη. Συγγνώμη γυναίκες, θα μιλήσουμε σήμερα μόνο οι άντρες. 7 τρόποι για να αυξήσεις τη τεστοστερόνη σου φυσικά. Πάμε να τα πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Για ποιο λόγο να μ' ακούσεις? Γιατί είμαι ένα στοιχείο στυπά στο ίντερνετ. Ο λόγος που θα μ' ακούσεις είναι αυτός εδώ. Έκανα εξετάσεις αίματος πρόσφατα πριν από 2 εβδομάδες και έλαβα τα αποτελέσματα της τεστοστερόνης μου γιατί ήθελα να μάθω πού κυμαίνεται. Κυμαίνεται στα 704, όπως θα δεις, όπου είναι η τιμή, πολλαπλασιάζεις επί 100 στην ουσία αυτό το νούμερο που βλέπεις. 704. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Γιατί έκανα μια μικρή έρευνα στο ChatGPT και έψαξα λίγο τα επίπεδα ενός μέσου άντρα τεστοστερόνης. Μέσος άντρας, έβαλα κοντινές ηλικίες προφανώς, δεν έβαλα κάποιον 50, έβαλα κάποιον στα 25-30. Οι τιμές που έβγαλε είναι τουλάχιστον σοκαριστικές. Νομίζω είχε βγάλει 400-500, max 600 μέσο όρο. Είμαι πάνω από το μέσο όρο, είμαι στα υψηλά επίπεδα τεστοστερόνης και αυτό είναι καλό. Πρέπει να έχεις υψηλή τεστοστερόνη, ειδικά άμα είσαι νέος άντρας. Πάμε να δούμε 7 τρόπους που μπορείς να την ανεβάσεις φυσικά και πώς την έχω ανεβάσει και εγώ φυσικά. Τρόπος νούμερο 1, και όλα αυτά που θα σου πω δεν είναι Ευαγγέλιο, δεν είμαι γιατρός, να το τονίσω κιόλας, έπρεπε να το κάνω νωρίτερα το disclaimer. Είναι κάποια πράγματα που έχω εφαρμόσει τον τελευταίο 1,5 χρόνο και έχω δει να δουλεύουν σε δραματικό επίπεδο στην σωματική μου υγεία, ψυχική μου υγεία, στη τεστοστερόνη μου, στα επίπεδα ενέργειάς μου και ούτω καθεξής. Πρώτος τρόπος. Ζωική πρωτεΐνη. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις να θέλεις να αυξήσεις τη τεστοστερόνη σου χωρίς να τρως κρέας. Αν όχι σε καθημερινή βάση που τρώω εγώ, τον τελευταίο 1,5 χρόνο τρώω σχεδόν 6 στα 7 ας πούμε κρέας, και ο λόγος που το κάνω είναι πρώτον γιατί μ' αρέσει και δεύτερον γιατί είναι το πιο φυσικό προϊόν σε όλο τον κόσμο. Για ποιο λόγο έχουμε δαιμονοποιήσει το κρέας και γιατί έχει γίνει τόσο τεράστια προπαγάνδα που το κρέας της αγελάδας, το χοιρινό εντάξει, το χοιρινό, το κοτόπουλο όμως και τα σχετικά, για ποιο λόγο έχει γίνει τέτοια προπαγάνδα δεν γνωρίζω. Κρέας, πάρα πολύ σημαντικό μοσχάρι, και αυγά. Κρέας και αυγά είναι αυτά που τρώω σε καθημερινή βάση το τελευταίο 1,5 χρόνο και έχω δει τα επίπεδα τεστοστερόνης μου και ενέργειάς μου να έχουν εκτοξευστεί στο Θεό. Για ποιο λόγο? Για τον απλούστατο λόγο το ότι, και αυτό συνδυάζεται με το δεύτερο και το τρίτο τρόπο, οι οποίοι είναι οι εξής. Δεύτερος τρόπος, επεξεργασμένα και ζάχαρη. Κάτσε Κωνσταντίνε, μου λες να τρώω επεξεργασμένα και ζάχαρη? Όχι. Νέος κανόνας που θέλω να ξεκινήσεις να υιοθετείς όσο το δυνατόν πιο συχνά γίνεται. Κόψε τα επεξεργασμένα και τη ζάχαρη. Ό,τι αγοράζω στο σούπερ μάρκετ πλέον είναι ένα συστατικό max 4-5 φυσικά συστατικά, το οποίο συνδυάζεται με το τρίτο που είναι μόνο φυσικές τροφές. Έχω κόψει όλα τα επεξεργασμένα. Οτιδήποτε μέσα έχει ηλιέλαιο, σπορέλαιο, φοινικέλαιο, όλα τα φυτικά έλαια, όλα αυτά τα κακά που μας προωθούν σαν φυσιολογικά, που έχω πάει πρόσφατα στο Σκλαβενίτη, μια μικρή παρένθεση, και είχα δει έναν διάδρομο, ξέρω εγώ, στο μεγάλο Σκλαβενίτη που έχει διαδρόμους με κατηγορίες. Είχα δει στον διάδρομο υγείας και fitness, κάπως έτσι το έλεγε, είχα δει μπάρες πρωτεΐνης, μπάρες δημητριακών, όλα αυτά τα οποία είναι επεξεργασμένα στο full. Καθόλου φυσική τροφή, επεξεργασμένα στο full και έχουν και ζάχαρη. Δεν πρέπει, και εδώ πέρα κάνουμε άλλη μια σημαντική παρένθεση, δεν πρέπει να δαιμονοποιούμε το αλάτι. Το αλάτι έχει μέσα σώδιο και από τα λίγα που ξέρω από την υγεία, γιατί δεν γνωρίζω πολλά, ξαναλέω δεν είμαι ειδικός, το σώδιο το χρειαζόμαστε γιατί είναι σημαντικός ηλεκτρολίτης για να απορροφήσουμε το νερό. Χωρίς αυτό δεν μπορούμε να ζήσουμε. Χωρίς τη ζάχαρη ζούμε μια χαρά. Η ζάχαρη προκαλεί όλα τα κακά. Έχω κόψει τη ζάχαρη όχι τον τελευταίο 1,5 χρόνο, τους τελευταίους 6-7 μήνες και έχω δει τη μεγαλύτερη αύξηση ενέργειας και σωματικής κατά κύριο λόγο ενέργειας στο σώμα μου από ποτεδήποτε άλλη στιγμή. Για ποιο λόγο? Ξεργασμένα και ζάχαρη κόβουμε. Φυσικές τροφές κρατάμε. Μόνο αυτό. Ο λόγος είναι από τις φυσικές τροφές, οι οποίες είναι κατά κύριο λόγο ζωικές, κρέας, αυγά, ψάρια, τυροκομικά, γαλακτοκομικά, όχι επεξεργασμένα, το ξανατονίζω. Μπορείς να ζήσεις σαν τους προγόνους μας και δεν θα σου πω 2.000 χρόνια πριν,
Θα σου πω 200-300 χρόνια πιο πριν. Γενικός κανόνας για τους πρώτους 3. Αν δεν υπήρχε πριν 200 χρόνια, δεν το τρως. Και εγώ αυτό ακολουθώ, να το ακολουθείς και εσύ. 4ος και 5ος τρόπος τα έχω βάλει μαζί σαν μια κατηγοριούλα. Γενικά έχω κατηγοριούλες. Το 1 έως 3 είναι διατροφή, το 4 και 5 είναι γυμναστική και το 6 και το 7 είναι γενικότερα lifestyle. 4ος τρόπος είναι προπονήσου σκληρά. Και εδώ πέρα θα τονίσω κάτι πολύ σημαντικό που το ανακάλυψα και εγώ πρόσφατα πριν από 1-1,5 μήνα. Δεν προπονόμουν αρκετά σκληρά. Πόσο μάλλον στο γυμναστήριο ή άμα κάνεις καλλισθενική με βάρη, που by the way να το τονίσουμε λίγο αυτό, άμα θέλεις να αυξηθεί το τεστοστερόνη σου και γενικότερα να είσαι διάθετος, πολλή ενέργεια και τα σχετικά, καθημερινή γυμναστική. Please, for the love of God, καθημερινή γυμναστική και πάμε στο κομμάτι της καθημερινής γυμναστικής, προπόνηση σκληρά. Όσο το δυνατόν πιο, προφανώς με ασφάλεια πάντοτε, αλλά όσο το δυνατόν περισσότερα κιλά στο γυμναστήριο. Γιατί μόνο όταν φτάνεις στην πλήρη αποτυχία και δεν έχεις καμία άλλη επανάληψη και να σου βάλουν πιστόλι στο λαιμό ή κατάλαβες στο κρόταφο και να σου πούνε βγάλε άλλη επανάληψη και δεν μπορείς εσύ να βγάλεις άλλη επανάληψη, μόνο τότε προοδεύεις. Μόνο τότε φτάνεις στο σημείο εξάντλησης των μειών και από εκεί και πέρα έρχεται η πραγματική ανάπτυξη των μειών. Γιατί μας νοιάζουν τόσο εμείς? Το συνδυάζω με το 5ο, τα sprints, τα οποία sprints μαζί με την ανάπτυξη των μειών, υπάρχουν έρευνες και θα τις βάλω κάτω στην περιγραφή για τους δύσπιστους που έχω διαβάσει και λένε ότι αυξάνουν δραματικά κατά κόρον την τεστοστερόνη μεταξύ άλλων ορμονών όπως ενδορφίνες, ντοπαμίνη, σερωτονίνη και ούτω καθεξής. Πάρα πολύ σημαντικό στη γυμναστική σου να προπονήσεις σκληρά και να ξεκινήσεις να εντάξεις sprints, να σπριντάρεις. Πάρα πολύ σημαντικό που θέλω να κάνω πάλι μια μικρή παρένθεση, είναι τραγικό αυτό. Το 95% των ενηλίκων μετά τα 30 τους δεν θα ξανατρέξουν ποτέ με 100% την αντοχή τους. Να ξανατρέξουν με την 100% δύναμη, sprint, εκατοστάρι. Είναι δραματικό. Είναι τραγικό ότι μετά τα 30 το 95% των ενηλίκων δεν τρέχουν ποτέ full on. Πραγματικά τραγικό. Πάμε στα τελευταία δύο. Πάμε στο έκτο, το οποίο έκτο είναι ήλιος. Η έκθεση στον ήλιο έχει αποδειχθεί ξανά με έρευνες και δεν μπορώ να το τονίσω αρκετά πόσο σημαντικό ήταν για μένα να νιώθω καλά μέσα στη μέρα μου. Το να βγαίνεις έξω και να σε βλέπει ο ήλιος δεν είναι κακό. Ο ήλιος δεν είναι κακός. Μια τεράστια υποσημείωση τώρα που έρχεται καλοκαίρι, προφανώς δεν λέω να βγεις στις 2 το μεσημέρι και να κοιτάξεις τον ήλιο και να είσαι και χωρίς μπλούζα. Εγώ αυτό που κάνω, υπό άλλες συνθήκες το κάνω μέσα στη μέρα κανονικά χωρίς πρόβλημα, δηλαδή φθινόπωρο και χειμώνα. Τώρα το καλοκαίρι αυτό που θα κάνω θα σηκώνομαι πρωί, νωρίς το πρωί, 6-7 το πρωί, θα βγαίνω έξω και θα βγάλω στην μπλούζα μου για 5, 10, 20 λεπτά να βλέπω τον ήλιο, να παίρνω βιταμίνη D. Πάρα πολύ σημαντική η βιταμίνη D για την ρύθμιση των ορμονών μας και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει να κάνεις regulate, να κανονικοποιήσεις δηλαδή τις ορμόνες σου και να μπορείς να έχεις περισσότερη τεστοστερόνη. Δεν μπορώ να εξηγήσω ακριβώς το πώς γίνεται γιατί δεν είμαι γιατρός, αλλά είναι αποδεδειγμένο ότι βγες στον ήλιο θα πάρεις τεστοστερόνη και το έχω δοκιμάσει κι εγώ. Έβδομο και τελευταίο είναι ο συναγωνισμός και όχι ο ανταγωνισμός. Συναγωνισμός με τους φίλους σου και όχι με οποιονδήποτε άκυρο έξω στον δρόμο. Συναγωνισμό με τους φίλους σου να επιδιώκεις να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Και εδώ πέρα έρχεται το κομμάτι των φίλων, όπου ένας σωστός φίλος θα σε οθήσει πέρα από τα όρια σου. Πρόσφατα κατάφερα να βγάλω το πρώτο μου muscle up ever στη ζωή μου και επειδή έχω έναν φίλο που οποίος κάνει καλλισθενική και με έβαλε στο concept των muscle ups, των pull ups και όλων των σχετικών, αυτός ο φίλος μου τον τελευταίο καιρό δεν γυμνάζεται. Οπότε αυτό που έκανα είναι κατευθείαν να πάω να τον βρίσω εντός εισαγωγικών και να του πω: ξέρεις τι μπρο, έχεις πέσει. Έχεις μειωθεί στην προπόνησή σου, σε περνάω. Πλέον εγώ είμαι καλύτερος από εσένα. Και τώρα με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το πείραγμα, με τον συναγωνισμό που ξανατονίζω είναι πολύ σημαντικός, αυτός θα βγει έξω και θα γίνει καλύτερος. Και άμα έμεινες μέχρι αυτό το σημείο, σου έχω και ένα τελευταίο 8ο, το οποίο ίσως είναι το πιο σημαντικό, αλλά για σας κρατάω τα σημαντικά, για αυτούς που μένετε στο τέλος. Το 8ο και το τελευταίο δεν θα το γράψω καν. Άμα θέλεις να αυξήσεις πραγματικά τη τεστοστερόνη σου ή να κάνεις δύσκολα πράγματα.
να κάνεις ακατόρθωτα πράγματα, να βάζεις υψηλότατους στόχους. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Εμένα που με βλέπεις είμαι αρκετά σε καλό επίπεδο αθλητικό, δεν έχω φτάσει, και αυτό το τονίζω και θέλω να το πω λίγο μια μικρή παρένθεση, στο κομμάτι της γυμναστικής δεν έχω φτάσει στο επιθυμητό 12 με 15% ποσοστό λίπους. Είμαι γύρω στο 18 αυτή τη στιγμή, 18-19. Θέλω να πέσω κι άλλο για να φτάσω στο 12 με 15, όπου εκεί πέρα λένε ότι είναι τα optimal επίπεδα τεστοστερόνης. Παρόλα αυτά, στο ζουμί της υπόθεσης, δύσκολα πράγματα. Θα σου πω το πιο απλό πράγμα που μπορείς να κάνεις. Κάθε μέρα κρύο μπάνιο. Γιατί? Γιατί είναι δύσκολο. Γιατί θα πονάς. Γιατί θα υποφέρεις και δεν θα είναι κάποια ευχάριστη εμπειρία. Και θα μου πεις, ρε Κωνσταντίνε, γιατί να το κάνω αυτό? Αυτό ακούγεται πολύ γελίο. Γιατί να μην δοκιμάσω αλλού τον εαυτό μου? Δοκίμασέ τον αλλού. Αυτό που μπορείς να κάνεις σίγουρα όμως κάθε μέρα είναι μπάνιο. Ελπίζω να κάνεις κάθε μέρα μπάνιο τουλάχιστον. Κάθε μέρα που θα κάνεις μπάνιο, κρύο μπάνιο, έτσι ώστε να χτίσεις πειθαρχία. Γιατί υψηλή τεστοστερόνη τι σημαίνει για έναν άντρα? Με πολύ απλά λόγια, άμα έχεις υψηλή τεστοστερόνη, σημαίνει ότι σ' αρέσει η σκληρή δουλειά. Μετά από ένα σημείο, η γυμναστική, η διατροφή, που αυτό φαίνεται διατροφή για πολλούς και φαίνεται πολύ εξειδικευμένη διατροφή, και όλα αυτά για το lifestyle δεν θα σου φαίνονται δύσκολα, επίπονα. Θα είναι τρόπος ζωής. Θα θέλεις να τα κάνεις, θα σου αρέσει να τα κάνεις. Και εμένα πλέον δεν με ζορίζει το ότι δεν μπορώ να φάω παγωτό. Παλιά με ζόριζε. Πλέον μπορώ να πω άνετα όχι. Γιατί ξέρω τα ωφέλη του να απορρίψω το παγωτό. Ξέρω τα ωφέλη του να τρέχω σχεδόν κάθε μέρα. Ξέρω τα ωφέλη του να βγαίνω πολλή ώρα έξω στον ήλιο. Νιώθω τα ωφέλη. Νιώθω την ενέργεια μέσα μου, νιώθω αυτή τη στιγμή είναι 10 το βράδυ και εντάξει ξεκίνησα λίγο pumped το βίντεο, αλλά νιώθω πραγματικά αυτή τη στιγμή ότι μπορώ να πάω να τρέξω έναν ημιμαραθώνιο. Χαλαρά, για πλάκα. Δύσκολο, ακατόρθωτο για πολλούς. Πολλοί δεν έχουν τρέξει ποτέ καν 10 χιλιόμετρα. Αλλά μπορώ να βγω έξω και να δοκιμάσω τον εαυτό μου. Και έτσι θέλω να κλείσω το βίντεο. Δοκίμασε κάθε μέρα να βγαίνεις έξω από την ζώνη άνεσή σου. Μόνο έτσι θα μπορέσεις να αυξήσεις τη τεστοστερόνη σου. Μέσα από δύσκολα, ανυπέρβλητα εκ πρώτης όψεως για σένα εμπόδια, αλλά είναι εκ πρώτης όψεως. Άμα τα αντιμετωπίσεις face to face, θα τα καταφέρεις.